Ένας από τους πολλούς σπυροειδείς γαλαξίες του σύμπαντος είναι και ο γαλαξίας μας, τον οποίον παρατηρούμε πάνω στον ουρανό σαν μια φωτεινή γαλακτόχρωμη ζώνη χωρίς σαφή όρια, που ιδιαίτερα το καλοκαίρι φαίνεται να αγκαλιάζει την ουράνια σφαίρα. Ο γαλαξίας μας, εκτός από τα δισεκατομμύρια των άστρων του, περιέχει πολλά φωτεινά και σκοτεινά νεφελώματα, καθώς και άφθονη μεσοαστρική ύλη που είναι συγκεντρωμένη κυρίως κοντά στο γαλαξιακό επίπεδο. Η ύλη αυτή, δηλαδή το μεσοαστρικό αέριο και η κόκκια αστρική σκόνης, αποτελεί το 2% περίπου της μάζας του. Η γαλακτόχρωμη φωτεινή ζώνη που φαίνεται να αγκαλιάζει την ουράνια σφαίρα είχε προσελκύσει το ενδιαφέρον των παρατηρητών του ουρανού από τα πανάρχαια χρόνια. Ο πρώτος που έδωσε μια μυθολογική εξήγηση για τον σχηματισμό της ήταν ο Ερατοσθένης, ο οποίος αναφέρει ότι ο θεός Ερμής εξαπάτησε τη θεά Ήρα και την έπεισε να θυλάσει τον μικρό τότε Ηρακλή, καρπό του έρωτα του συζύγου της Δία με τη θνητή Αλκμήνη. Η ζηλότυπη θεά, αφού τον θύλασε για λίγο, κατάλαβε την απάτη, τον έσπρωξε μακριά και το γάλα της τινάχτηκε προς τον ουρανό, σχηματίζοντας μια υπόλευκη ζώνη που γι' αυτό τον λόγο ονομάστηκε γαλαξιακή. Σύμφωνα με μια άλλη εκδοχή των αρχαίων Ελλήνων, ο γαλαξίας μας δημιουργήθηκε από τον καπνό των θυσιών προς τους θεούς του Ολύμπου, που προερχόταν από τον αστερισμό του βωμού. Οι Πυθαγόριοι ονόμαζαν τον γαλαξία οδό των ψυχών. Οι αρχαίοι Έλληνες τον έλεγαν γαλακτήτη κύκλο και Ηριδανό ποταμό. Ο Πίνδαρος τον αναφέρει ως λιπαράν οδόν και δρόμον του Διός. Ομοίως και ο Λατίνος ποιητής Οβίδιος θεωρεί τον γαλαξία τον δρόμο που οδηγεί προς τον Δία και την Αθανασία. Στο Μεσαίωνα οι καθολικοί ονόμαζαν το γαλαξία μας δρόμο της Ρώμης, επειδή πίστευαν ότι οι ψυχές των πιστών περνούσαν μέσα από αυτόν για να πάνε στη Βασιλεία των Ουρανών, και ότι ο Πάπας της Ρώμης φύλαγε το δρόμο και έκανε έλεγχο στους διερχόμενους για να δει αν είναι άξιοι για το Θείο Παράδεισο. Σε πολλά μέρη της Ελλάδας αποκαλούν το γαλαξία δρόμο της Παναγιάς και Ιορδάνη ποταμό, ενώ σε περιοχές της Πελοποννήσου το λένε ζωνάρι της Καλόγριας. Αλλού πάλι τον ονομάζουν του Παπά Τάχυρα, ίσως από τάχυρα που σκόρπισε, όπως θέλει παράδοση, ο Άγιος Πέτρος όταν τον κυνηγούσε ο αγροφύλακας Βέγας. Εκτός όμως από τις μυθολογικές ερμηνείες, πρώτοι οι αρχαίοι Έλληνες επιχείρησαν να ερμηνεύσουν επιστημονικά την φύση της γαλακτόχρωμης ζώνης του γαλαξία. Αυτό που πρέπει να σημειώσουμε είναι ότι ήδη από το 460 π.Χ. ο Δημόκριτος είχε αντιληφθεί τη φύση του γαλαξία και δίδασκε: «Ο γαλαξίας εστί εκ πολλών και μικρών και συνεχών αστέρων, συμφωτιζομένων αλλήλης συναυγασμός δια την πύκνωση». Την άποψη αυτή, όπως αναφέρεται από νεότερους, την είχε διατυπώσει πριν από το Δημόκριτο και ο Πυθαγόρας. Ο Αναξαγόρας αντίθετα θεωρούσε ότι ο γαλαξίας δεν ήταν παρά μια αντανάκλαση του ηλιακού φωτός, ενώ ο Πλούταρχος διατύπωνε την άποψη ότι ήταν η σκιά της γης που εμφανιζόταν όταν ο ήλιος κατέβαινε κάτω από τον ορίζοντα. Την πρώτη επιστημονική επιβεβαίωση των απόψεων του Δημόκριτου για τη φύση του γαλαξία μας
έδωσε ο Γαλιλαίος περί το 1610 μετά Χριστόν, όταν στρέφοντας το μικρό του τηλεσκόπιο προς αυτόν, διαπίστωσε, όπως αναφέρει στο βιβλίο του Νούτσιους Σαϊντέριους, ότι αποτελείται από μια μάζα αναρρύθμιτων αστέρων ευρισκομένων πλησίων αλλήλων κατά σμήνη. Ο γαλαξίας μας αποτελείται από δύο περιοχές. Από μια κεντρική σφαιροειδή περιοχή που περικλείει το μεγαλύτερο μέρος του γαλαξιακού υλικού, και από τον δίσκο που αφενός μεν αγκαλιάζει την κεντρική σφαιρική συμπίκνωση, αφετέρου δε καταλήγει στην προέκτασή του να δημιουργεί τρεις πύρες, οι οποίες, επειδή προβάλλονται αντίστοιχα στις περιοχές των αστερισμών του Περσέα, του Ορίωνα και του Τοξότη, πήραν τα ονόματά τους. Η σφαιρική και πυκνή γαλαξιακή περιοχή διακρίνεται σε δύο επιμέρους περιοχές, την κεντρική και πυκνότερη που ονομάζεται πυρήνας και την εξωτερική αραιότερη που ονομάζεται άλος. Γύρω από τον γαλαξιακό πυρήνα δεν παρατηρούμε σχεδόν καθόλου αέρια ή σκόνη, αλλά 100 περίπου σφαιρωτά αστρικά σμήνη, σφαιρικά διατεταγμένα ως προς αυτόν. Επειδή από τις παρατηρήσεις μας βλέπουμε ότι η κατανομή των σφαιρωτών σμηνών γύρω από το πλανητικό μας σύστημα δεν είναι σφαιρική, οδηγούμαστε στο συμπέρασμα ότι ο ήλιος δεν βρίσκεται στο κέντρο του γαλαξία μας, αλλά χαμένος σε μια από τις τρεις πύρες του, εκείνη που προβάλλεται στην περιοχή του αστερισμού του Ορίωνα. Αντίθετα με τις κεντρικές περιοχές, ο γαλαξιακός δίσκος είναι πλούσιος σε μεσοαστρικό αέριο και σκόνη και ως εκ τούτου είναι η ιδανική περιοχή δημιουργίας νέων αστεριών. Η πυκνότητα των αστεριών του γαλαξία μας μεγαλώνει όσο πλησιάζουμε τον πυρήνα του, αν και αυτό δεν είναι δυνατόν να γίνει αντιληπτό με τα οπτικά μας τηλεσκόπια, επειδή τα σκοτεινά νέφη υλικού που βρίσκονται στο μεσοαστρικό χώρο απορροφούν το φως τους και δεν το αφήνουν να φτάσει μέχρι εμάς. Την πραγματική εικόνα της πυκνότητας των αστεριών του γαλαξία μας την αντιλαμβανόμαστε αν μαζέψουμε την ερυθρή, υπέρυθρη και ραδιοφωνική ακτινοβολία των αστεριών του, η οποία δεν απορροφάται από το σκοτεινό μεσοαστρικό υλικό. Το κέντρο του γαλαξία μας βρίσκεται κοντά στο άστρο Γάμα Τοξότη, σε απόσταση 30.000 ετών φωτός από εμάς. Ο ήλιος και ολόκληρο το πλανητικό μας σύστημα περιφέρεται γύρω από το κέντρο του γαλαξία μας μέσα σε 250 περίπου εκατομμύρια χρόνια, με ταχύτητα 800.000 χιλιόμετρα την ώρα. Η περίοδος αυτή ονομάζεται κοσμικό ή γαλαξιακό έτος. Όπως μας αποκαλύπτουν σύγχρονες αστρονομικές παρατηρήσεις, υπάρχει η πιθανότητα στις κεντρικές περιοχές του γαλαξία μας, που βρίσκονται στη διεύθυνση του αστερισμού του Τοξότη, να υπάρχει μια δίνη που μέσα της στροβιλίζεται ύλη χιλιάδων ηλιακών μαζών. Οι παρατηρήσεις του Τζάνσκι από το 1931 είχαν δείξει την ύπαρξη μιας ισχυρής πηγής ραδιοφωνικής ακτινοβολίας προς την κατεύθυνση του κέντρου του γαλαξία μας. Τη δεκαετία του 70 αποδείχτηκε ότι η ακτινοβολία αυτή προερχόταν από μια πολύ μικρή περιοχή
που ονομάστηκε Sagittarius Α. Στη συνέχεια, οι παρατηρήσεις από τηλεσκόπια ακτίνων Χ εγκατεστημένα στους τεχνητούς δορυφόρους έδειξαν ότι η πηγή Sagittarius Α εκπέμπει έντονα και στις ακτίνες Χ. Το πρόβλημα λοιπόν εστιάζεται στο γεγονός ότι είναι αδύνατον να εγκλωβιστεί μια τόσο μεγάλη μάζα σε έναν περιορισμένο χώρο αν στην περιοχή αυτή δεν υπάρχει ένα τεράστιο βαρυτικό πεδίο που να την έλκει. Λόγω αυτού του γεγονότος υποθέτουμε σήμερα ότι στον χώρο που θεωρείται το κέντρο του γαλαξία μας ίσως κρύβεται μια μαζικότατη μαύρη τρύπα, ενώ το υλικό της παρατηρούμενης δίνης αποτελεί τον δίσκο συσσόρευσης που αγκαλιάζει τον ορίζοντα γεγονότων της μαύρης τρύπας. Δηλαδή, στο κέντρο του γαλαξία μας υπάρχει μια τεράστια μελανίωπη με μάζα 2,5 εκατομμύρια ηλιακές μάζες συγκεντρωμένη σε μια περιοχή διαμέτρου μόλις 0,1 ετών φωτός. Ένα άλλο ενδιαφέρον πρόβλημα το οποίο αναδύεται από τη μελέτη του γαλαξία μας, πως και από τη μελέτη όλων των γαλαξιών, είναι το πρόβλημα της σκοτεινής ύλης. Όπως έδειξαν οι παρατηρήσεις μας, όσον αφορά τους γαλαξίες, τις περισσότερες φορές η περιστροφή τους είναι τόσο γρήγορη και η μάζα τους σχετικά τόσο μικρή, ώστε λογικά θα έπρεπε να διαλυθούν. Το γεγονός όμως ότι οι γαλαξίες δεν διαλύονται μας αναγκάζει να διερευνήσουμε τη δυνατότητα να περιβάλλονται γενικά από ένα στεφάνι σκοτεινής και αόρατης ύλης, η οποία διατηρεί τη δυναμική συνοχή των γαλαξιών. Στα ίδια συμπεράσματα καταλήγουμε παρατηρώντας ότι σε κάποια ζεύγη γαλαξιών ο ένας περιστρέφεται γύρω από τον άλλο με ταχύτητα μεγαλύτερη από την αναμενόμενη. Και στην περίπτωση αυτή η εξήγηση φαίνεται να είναι η ύπαρξη ποσοτήτων σκοτεινής ύλης, η παρουσία της οποίας γίνεται αισθητή από τη βαρυτική της έλξη, αλλά δεν μπορεί, επειδή είναι σκοτεινή, να παρατηρηθεί. Δηλαδή οι αστρονόμοι, κάνοντας υπολογισμούς με βάση την κίνηση των γαλαξιών, υποθέτουν ότι πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον 10 φορές περισσότερη ύλη στο σύμπαν από αυτή που μπορούν να παρατηρήσουν. Σημειώνουμε ότι όταν κάτι που βρίσκεται στο σύμπαν δεν εκπέμπει ή δεν αντανακλά ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία που μπορεί να μετρηθεί, τότε το ονομάζουμε σκοτεινή ύλη. Παρατηρώντας και μελετώντας τον κόσμο των γαλαξιών, καταλήγουμε στη γενική διαπίστωση ότι η φύση δεν αρέσκεται στο να δημιουργεί μεμονωμένους γαλαξίες, αλλά μεγάλα συγκροτήματα γαλαξιών, τα καλούμενα σμήνη γαλαξιών. Όπως πιστεύουμε σήμερα, ακόμα και οι παρατηρούμενοι μεμονωμένοι γαλαξίες ίσως σε κάποιες πολύ παλαιές κοσμικές περιόδους σχηματίστηκαν μέσα στο πλαίσιο ενός μήνους γαλαξιών, από το οποίο κατόπιν αποσπάστηκαν. Τα παρατηρούμενα όμως σμήνη γαλαξιών πολλές φορές είναι πηγές αστροφυσικών προβλημάτων. Έτσι, στην περίπτωση κάποιων πολύ μεγάλων σμηνών γαλαξιών, η μετρούμενη μάζα τους δεν είναι ικανή να δημιουργήσει τόσο μεγάλο βαρυτικό πεδίο, ώστε να κρατήσει όλα τα μέλη του στα όρια του σμήνους. Αυτό σημαίνει για τους αστρονόμους ότι κάπου πρέπει να υπάρχουν
τεράστιες ποσότητες κρυμμένης μάζας που κανείς δεν την έχει ανακαλύψει ακόμα. Παρατηρώντας τον ουρανό από το νότιο ημισφαίριο της Γης, μπορούμε να διακρίνουμε δύο μικρούς γαλαξίες που φέρουν την ονομασία Νέφη του Μαγκελάνου. Οι γαλαξίες αυτοί, που θεωρούνται δορυφόροι του γαλαξία μας, παρατηρούνται στο νότιο βραδινό ουρανό ακόμα και με γυμνό μάτι. Η ύπαρξή τους σημειώνεται στις μυθολογίες των Ιθαγενών της Αυστραλίας, στις παραδόσεις των κατοίκων των νησιών του Νότιου Ειρηνικού ωκεανού και των Μπαντού στη Νότια Αφρική. Ο Σκοτσέζος αστρονόμος David Gill στις ιστορίες του για τους Ιθαγενείς των νησιών Harvey αναφέρει ότι εκεί αυτούς τους γαλαξίες τους ονομάζουν Γκαμάου, δηλαδή νεφελώματα, ενώ ο Άγγλος γλωσσολόγος Ρόμπερτ Έλλης μας ενημερώνει ότι οι Ιθαγενείς στα υπόλοιπα νησιά της Πολυνησίας τους καλούν Μαχού, που σημαίνει ομίχλη, και τους διακρίνουν σε άνω και κάτω νέφος. Το σημερινό τους όνομα το πήραν προς τιμή του Πορτογάλου θαλασσοπόρου Μαγελάνου, ο οποίος ήταν και ο πρώτος Ευρωπαίος που τους ανέφερε στις ταξιδιωτικές εντυπώσεις του το 1519. Τα νέφη του Μαγελάνου, δηλαδή το μικρό νέφος και το μεγάλο νέφος, ανήκουν στην κατηγορία των ραβδόμορφων γαλαξιών ακανόνιστου σχήματος και αποτελούν τους πιο κοντινούς γαλαξίες του γαλαξία μας. Ενδιαφέρον αστρονομικό φαινόμενο αποτελεί το γνωστό ρεύμα του Μαγκελάνου. Ένα λεπτό ρεύμα αερίου υδρογόνου που ενώνει το γαλαξία μας με τα νέφη του Μαγκελάνου. Σύμφωνα με τις σύγχρονες απόψεις, ο γαλαξίας μας πριν 500 εκατομμύρια χρόνια συγκρούστηκε με τους δύο δορυφόρους γαλαξίες του, δημιουργώντας βία γεγονότα. Μια μακρινή ανάμνηση εκείνης της σύγκρουσης αποτελεί σήμερα το παρατηρούμενο ρεύμα του Μαγκελάνου. Λίγο μακρύτερα από τα νέφη του Μαγκελάνου υπάρχουν πολλοί άλλοι γαλαξίες. Από αυτούς, ο πιο κοντινός σε μας σπυροειδής γαλαξίας είναι ο γαλαξίας της Ανδρομέδας, ο οποίος βρίσκεται σε απόσταση 680 κιλοπαρσέκ και έχει διάμετρο 35 κιλοπαρσέκ. Η μάζα του εντυπωσιακού αυτού γαλαξία είναι της τάξεως των 300 δισεκατομμυρίων ηλιακών μαζών, ενώ ο 10 εκατομμυρίων ηλιακών μαζών πυρήνας του εκπέμπει συνολική ενέργεια ίση με 10 στην 37η έργεια ανά δευτερόλεπτο. Γενικά, σε μια σφαιρική περιοχή διαμέτρου 2 εκατομμυρίων ετών φωτός από το γαλαξία μας, μπορούμε να διακρίνουμε περισσότερους από 30 γαλαξίες, που όλοι μαζί αποτελούν μια ομάδα γαλαξιών, η οποία φέρει την ονομασία τοπική ομάδα γαλαξιών και κινείται με ταχύτητα περίπου 250 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο προς ένα σημείο του ουρανού που απέχει 20 έως 30 μοίρες από το κέντρο. Επιπλέον, η τοπική ομάδα γαλαξιών είναι μέλος ενός υπερσμήνους γαλαξιών του ονομαζόμενου τοπικού υπερσμήνους, που είναι ένα τεράστιο δισκοειδές σύνολο γαλαξιών διαμέτρου 50 έως 70 μεγαπαρσέκ. Τα υπερσμήνη φαίνεται ότι συνδέονται μεταξύ τους μέσω ενός νηματοειδούς δικτύου ύλης, ενώ είναι πιθανόν να βρίσκονται τοποθετημένα στις επιφάνειες τεράστιων υποθετικών και κενών σφαιρών χώδου. Το υπερσμήνος που συμμετέχει και ο γαλαξίας μας,
το οποίο ονομάζεται και υπερσμήνος της Παρθένου, όπως παρατηρείται από τη Γη, έχει τη μορφή πεπλατισμένου ελλειψοειδούς με 2 ή 3 προεξοχές, στο κέντρο του οποίου βρίσκεται το σμήνος γαλαξιών της Παρθένου. Όπως έδειξαν οι μετρήσεις μας, οι γαλαξίες του τοπικού υπερσμήνους της Παρθένου κινούνται με μέση ταχύτητα περίπου 500 με 600 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο προς ένα συγκεκριμένο σημείο του νότιου ουρανού. Γεγονός που πιθανότατα σημαίνει ότι τους έλκει μια μεγάλη μάζα που βρίσκεται εκεί. Η διαπίστωση αυτή οδήγησε τους αστρονόμους να διατυπώσουν την άποψη ότι πιθανότατα 300 εκατομμύρια έτη φωτός μακριά από τη Γη, προς την κατεύθυνση των αστερισμών της Ύδρας και του Κεντάβρου, υπάρχει ένα μεγαλύτερο υπερσμήνος που το ονόμασαν Μέγα Έλκτη. Όπως ανακάλυψε η αστρονόμος του αστεροσκοπείου της Μεντόν, Ρενέ Κράν, στο κέντρο της περιοχής που τοποθετείται ο Μεγάλος Έλκτης, σε απόσταση 300 εκατομμυρίων ετών φωτός από το γαλαξία μας, βρίσκεται το αστρικός μήνος Άμπελ 3627. Το γαλαξιακό αυτός μήνος περιλαμβάνει περισσότερους από 600 γαλαξίες και αποτελεί μόνο την κεντρική περιοχή ενός ευρύτερου σχηματισμού γαλαξιών, ο οποίος είναι οργανωμένος σε δέσμες. Μια τόσο μεγάλη συγκέντρωση μάζας όπως αυτή του Άμπελ 3627 είναι πιθανό να αποτελεί το αίτιο της κίνησης των γαλαξιών του υπερσμήνους της Παρθένου προς το συγκεκριμένο σημείο του νότιου ουρανού. Και η ζωή πάνω στη Γη συνεχίζεται. Ο άνθρωπος, φιλάρεσκα και μοροφιλόδοξα, συνεχίζει να συλλογίζεται τη μεγαλοσύνη της ατομικής του ύπαρξης. Συνεχίζει να πιστεύει στην κατάκτηση του σύμπαντος με τις μηχανές του. Όλα αυτά όταν ο μεγαλειώδης για τον άνθρωπο ήλιος δεν είναι παρά ένα ελαχιστότατο αστέρι μέσα στα δισεκατομμύρια τεράστια άστρα του γαλαξία μας. Ένα αστέρι παραπεταμένο σε μια απόμακρη γειτονιά μιας σπήρας του. Και παραπέρα όμως, τι πραγματικά σημαίνει για το σύμπαν ο υλικός κομπορήμων άνθρωπος, όταν ολόκληρος ο τεράστιος για τον άνθρωπο γαλαξίας μας δεν είναι παρά ένα ελαχιστότατο σπυρί σταριού στους απέραντους ητοβολώνες των γαλαξιών του σύμπαντος. Ας προσγειώσουμε λοιπόν την έπαρση της ανθρώπινης ύπαρξής μας και ας καταλάβουμε ότι το σύμπαν δεν κατακτιέται. Απλά συμφιλιώνεται μαζί μας και μας αποκαλύπτει κάποια από τα μυστικά του όταν μπορέσουμε να καταλάβουμε την αόρατη σχέση που μας δένει μαζί του.